Σας καλωσορίζω στο πρώτο εργαστήριο ενσωματωμένων συστημάτων του Τμήματος Μηχανικών Πληροφορικής Τεχνολογικής Εκπαίδευσης του ΤΕΙ Θεσσαλίας. Στο εργαστήριο αυτό θα ασχοληθούμε με δύο αναπτυξιακά συστήματα. Το μεγαλύτερο χρονικό διάστημα στο εξάμηνο θα μας απασχολήσει το αναπτυξιακό σύστημα της εταιρείας Freescale Kinetis K70, το οποίο είναι ένα αναπτυξιακό σύστημα που βασίζεται σε μικροελεγκτή MK70 FN1M0, το οποίο βεβαίως είναι ένα συγκεκριμένο μοντέλο της εταιρείας Freescale, που βασίζεται όμως σε ARM Cortex Mi4 αρχιτεκτονική. Αφού λοιπόν γνωρίσουμε τα γενικά χαρακτηριστικά αυτού του αναπτυξιακού συστήματος, στη συνέχεια θα επικεντρωθούμε στους ακροδέκτες γενικού σκοπού, General Purpose I/O, τους οποίους θα μελετήσουμε πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε είτε ως εξόδους, είτε ως εισόδους είτε ως εξόδους. Θα μιλήσουμε για χρονομετρητές και συγκεκριμένα για τον χρονομετρητή FTM του συγκεκριμένου μικροελεγκτή. Επόμενο θέμα μας θα είναι η χρήση διακοπών, interrupts δηλαδή, και μάλιστα σε συνδυασμό με τον χρονομετρητή FTM, ενώ ένα τελευταίο περιφερειακό το οποίο θα μελετήσουμε είναι ο Digital to Analog Converter, που βρίσκεται ενσωματωμένος στον συγκεκριμένο μικροελεγκτή. Αυτά τα θέματα θα μας απασχολήσουν για τις πρώτες 7 με 8 εβδομάδες του εξαμήνου. Στη συνέχεια θα ασχοληθούμε με ένα αναπτυξιακό σύστημα που ονομάζεται FTP3 και το οποίο περιλαμβάνει μία απλή CPLD, ένα απλό CPLD ολοκληρωμένο κύκλωμα επαναδιαμορφώσιμου υλικού, το οποίο θα προγραμματίσουμε με τη χρήση της VHDL. Αυτά όσον αφορά την ύλη του εργαστηρίου. Ξεκινώντας λοιπόν τη γνωριμία μας, θα ήθελα να σας δείξω το πλήρες αναπτυξιακό σύστημα που η εταιρεία Freescale έχει δωρήσει στο τμήμα μας, από ποια τμήματα αποτελείται. Το αναπτυξιακό σύστημα το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε στα πρώτα εργαστήρια των ενσωματωμένων συστημάτων αποτελείται από τις πλακέτες που βλέπετε εδώ και ονομάζεται Freescale Kinetis K70 Tower System. Η βασική πλακέτα του είναι το Controller Module που βλέπετε, στο οποίο ο βασικός μικροελεγκτής είναι ο MK70 FN1M0 και ο οποίος εργάζεται στα 120 MHz. Τι άλλο υπάρχει πάνω σε αυτήν την πλακέτα, την οποία βέβαια πρέπει να τονίσω ότι σε κανονικό περιβάλλον εργαστηρίου δεν αγγίζουμε με τα χέρια μας όπως βλέπετε να κρατάω αυτή τη στιγμή, αλλά χρησιμοποιούμε ειδική προστασία από στατικό ηλεκτρισμό ώστε να μην καταστρέψουμε τα εξαρτήματα που βρίσκονται πάνω της. Παρ' όλα αυτά μπορούμε να συνεχίσουμε λίγο την ξενάγηση σε αυτή την πλακέτα για να καταλάβουμε και ποια εξαρτήματα άλλα θα χρησιμοποιήσουμε στις ασκήσεις μας. Υπάρχει μία σειρά από 4 επαφές, touchpads όπως ονομάζονται, που μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως διακόπτες, κάθε ένας από τους οποίους στο μέσον του έχει και από ένα LED γενικής χρήσης. Επίσης υπάρχουν 3 διακόπτες, οι γαλάζιοι που βλέπετε εδώ, γενικού σκοπού, τους οποίους επίσης μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ανάλογα με την εφαρμογή μας. Για προσομοίωση αναλογικών ενδείξεων μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό το ποτενσιόμετρο, σε αυτό εδώ το σημείο από το κάτω μέρος της πλακέτας,
το οποίο συνδέεται σε έναν μετατροπέα αναλογικού σε ψηφιακό σήμα που βρίσκεται ενσωματωμένος μέσα στον μικροελεγκτή. Για αξιοποίηση περισσότερων δυνατοτήτων που προσφέρει όλο το σύστημα Kinetis Tower K70, μπορούμε να συνδέσουμε παραπάνω από μία πλακέτες με τη βοήθεια αυτών των δύο elevators, όπως ονομάζονται, οι οποίοι, όπως βλέπετε, ξεχωρίζουν μεταξύ τους ο μεν με τις λευκές υποδοχές ονομάζεται Primary Elevator, ενώ ο elevator με τις μαύρες υποδοχές ονομάζεται Secondary Elevator. Η διαφορά τους, εκτός από το να διασυνδέουν τις ενδιάμεσες πλακέτες τις οποίες θα τοποθετήσουμε, είναι και το ότι ο Primary Elevator διαθέτει ένα τροφοδοτικό ενσωματωμένο, εάν πρόκειται να χρησιμοποιήσουμε κυκλώματα που καταναλώνουν περισσότερη ενέργεια από αυτή που μπορεί να μας παράσχει μια κανονική θύρα USB, οπότε σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούμε εξωτερική τροφοδοσία και τοποθετούμε κατάλληλα αυτόν τον διακόπτη στον Primary Elevator. Άλλα δύο αναπτυξιακά κυκλώματα τα οποία μπορούμε να συνδέσουμε στο σύστημά μας είναι το Serial Module που βλέπετε, του οποίου η βασική θύρα είναι μία Ethernet πόρτα που μπορεί να φανταστείτε ότι μας βοηθάει να συνδέσουμε το όλο σύστημά μας σε ένα τοπικό δίκτυο, καθώς και μία CAN θύρα, η οποία μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί για εφαρμογές που χρειάζονται σηριακή επικοινωνία. Εάν πρόκειται να κατασκευάσουμε επιπλέον δικά μας κυκλώματα που να συνεργάζονται με τα έτοιμα κυκλώματα του Kinetis Tower K70, μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτή η πλακέτα πρωτοτυποποίησης, η οποία, όπως βλέπετε, έχει τρύπες χωρίς σύνδεση μεταξύ τους, τις οποίες μπορούμε να τοποθετήσουμε και να κολλήσουμε τα δικά μας εξαρτήματα, τα οποία να διασυνδέσουμε με τον κατάλληλο τρόπο. Κάθε μία από τις πλακέτες που σας έδειξα, στην πλευρά που πρέπει να συνδεθεί στο Primary Connector, έχει μία ενδεικτική λευκή λουρίδα, την οποία πρέπει αυτήν να τοποθετήσουμε στην πλευρά του Primary Connector. Απλά, πολύ προσεκτικά προσπαθούμε να κουμπώσουμε πρώτα μία-μία τις πλακέτες. Το Controller Module θα το τοποθετήσουμε στην πάνω πλευρά, ώστε να έχουμε πλήρη έλεγχο, και το Serial Module στην τελευταία κάτω υποδοχή. Στη συνέχεια, πολύ προσεκτικά, τοποθετούμε τον Secondary Elevator, φροντίζοντας πρώτα να έχουν στην ίδια ευθεία τοποθετηθεί οι επαφές, για να μην προξενήσουμε κάποια ζημιά. Αφού λοιπόν βρίσκονται στην ίδια ευθεία οι υποδοχές, μπορούμε να πιέσουμε ελαφρά, ώστε να γίνει σωστά η σύνδεση. Το σύστημά μας αυτό τώρα μπορούμε να το τροφοδοτήσουμε με μία USB θύρα στον υπολογιστή στον οποίο πρόκειται να δουλέψουμε. Και μπορεί να δείτε ότι έχουν ανάψει μερικά ενδεικτικά LED για την κατάσταση λειτουργίας, καθώς επίσης και ένα από τα LED γενικής χρήσης, το οποίο ανάβει εξαιτίας του τελευταίου προγράμματος που έχει αποθηκευτεί στη μνήμη flash του μικροελεγκτή που χρησιμοποιεί το συγκεκριμένο σύστημα. Στη συνέχεια του εργαστηρίου θα δούμε την χρήση του εργαλείου Code Warrior που παρέχεται από την εταιρεία Freescale και κάποια έκδοσή του, όπως η Special Edition, που έχει βέβαια κάποιους περιορισμούς στο όριο του κώδικα που μπορούμε να αναπτύξουμε, είναι δωρεάν. Στον υπολογιστή βρίσκεται ήδη στημένο το Code Warrior και ακολουθώντας τις οδηγίες της πρώτης άσκησης, η οποία μετά από μια γενική περιγραφή όπως αυτή που κάναμε μόλις τώρα στο συγκεκριμένο αναπτυξιακό σύστημα, περιγράφει τη διαδικασία του πώς μπορούμε να αναπτύξουμε ένα παράδειγμα κώδικα στο συγκεκριμένο αναπτυξιακό σύστημα. Ακολουθώντας λοιπόν τις οδηγίες που βλέπετε εδώ σε αυτό το σημείο στην εκφώνηση, από το εργαλείο Code Warrior πηγαίνουμε στο μενού File,
επιλέγουμε New και Bareboard Project. Θα εμφανιστεί ένα παράθυρο μέσω του οποίου θα επιλέξουμε τη μορφή του project το οποίο έχουμε σκοπό να αναπτύξουμε. Στο παράθυρο που εμφανίζεται μπορούμε να δώσουμε το όνομα του project σύμφωνα με τις οδηγίες, μπορεί να είναι κάτι σαν Lab 1. Η θέση στην οποία θα αποθηκευτεί το project είναι το workspace που ορίζουμε την πρώτη φορά που ξεκινάμε το εργαλείο Code Warrior. Στη συνέχεια πατάμε Next και στην οθόνη που εμφανίζεται πρέπει να επιλέξουμε την οικογένεια των μικροελεγκτών, στην οποία ανήκει ο συγκεκριμένος μικροελεγκτής που βρίσκεται στο περιφερειακό κύκλωμα. Εφόσον μιλάμε για Kinetis K70, θα ανοίξουμε τη σειρά Kinetis K και την υποομάδα K7H. Ο συγκεκριμένος μικροελεγκτής που χρησιμοποιούμε εργάζεται στα 120 MHz, κατά συνέπεια ανοίγουμε αυτήν την ομάδα και βρίσκουμε το συγκεκριμένο μοντέλο K70 FN1M0. Το επιλέγουμε και διαλέγουμε Next στη συνέχεια. Η επόμενη οθόνη αναφέρεται στο με ποιο τρόπο θα συνδεθεί το αναπτυξιακό σύστημα με τον φορητό υπολογιστή στη συγκεκριμένη περίπτωση. Εάν πρόκειται να χρησιμοποιηθεί το απλό USB καλώδιο που βλέπετε, τότε αφήνουμε την συγκεκριμένη επιλογή που έχει κάνει το σύστημα για μας. Και διασυνδέουμε το αναπτυξιακό μας. Όπως βλέπετε έχουν ανάψει κάποια ενδεικτικά LED, ενώ από προηγούμενο πρόγραμμα που έχει αποθηκευτεί πάνω στην flash μνήμη μάλλον του μικροελεγκτή του συγκεκριμένου αναπτυξιακού, ανάβει ένα από τα 4 LED γενικής χρήσης. Στο παράθυρο της εφαρμογής μας επιλέγουμε Next για να ορίσουμε την επόμενη παράμετρο, που είναι ποια γλώσσα προγραμματισμού θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε την ανάπτυξη της εφαρμογής μας. Υπάρχουν 3 επιλογές. Υπάρχει η κλασική ANSI για να γράψουμε τον κώδικά μας. Εάν χρειαζόμαστε δομή αντικειμενοστραφούς προγραμματισμού, μπορεί να χρησιμοποιηθεί η C++, ενώ αν έχουμε σκοπό να γράψουμε σε συμβολική γλώσσα τον κώδικά μας, επιλέγουμε Assembly. Στο ARM Building Tools μπορούμε να επιλέξουμε είτε να χρησιμοποιηθεί ένας GNU Compiler, είτε ο proprietary compiler της Freescale και αυτόν θα χρησιμοποιήσουμε στα παραδείγματά μας. Βέβαια, υπάρχει και μία επιλογή ακόμα που αφορά το πώς θα υποστηριχθεί το σύστημά μας για πράξεις κινητής υποδιαστολής. Εάν επιλέξουμε υλοποίηση σε software των πράξεων κινητής υποδιαστολής, τότε ανεξαρτήτως του επεξεργαστή αυτό μπορεί να υλοποιηθεί, με κόστος όμως μεγαλύτερη καθυστέρηση στην εκτέλεση αυτών των πράξεων. Ενώ αν υποστηρίζει ο επεξεργαστής μας πράξη σε κινητή υποδιαστολή, τότε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την δεύτερη επιλογή hardware υλοποίησης. Η τελευταία παράμετρος που μπορεί να ρυθμιστεί από αυτό το παράθυρο έχει να κάνει με το αν θέλουμε το σύστημα αυτόματα στον σκελετό κώδικα που θα δημιουργήσει για το project μας να υπάρχει κώδικας για την αρχικοποίηση των βασικότερων περιφερειακών κυκλωμάτων. Στα παραδείγματα που θα ακολουθήσουν δεν θα χρησιμοποιήσουμε τέτοιου τύπου αρχικοποίηση, κατά συνέπεια αφήνουμε την επιλογή None σε αυτό εδώ το παράθυρο και επιλέγουμε Finish. Το σύστημά μας στη συνέχεια δημιουργεί τον κώδικα μάλλον του project το οποίο ζητήσαμε να φτιαχτεί και το οποίο θα εμφανιστεί σε λίγο στην οθόνη μας. Βλέπετε στο παράθυρο που εμφανίζεται ότι δημιουργείται αυτή τη στιγμή ο κατάλληλος κώδικας και στο παράθυρο που βρίσκεται ο κέρσορας τώρα έχει δημιουργηθεί ένα project με το όνομα Lab 1. Η επιλογή RAM δίπλα στο όνομα του project σημαίνει ότι μετά την μετάφραση, αν επιχειρήσουμε να κατεβάσουμε τον μεταφρασμένο κώδικά μας στη μνήμη του αναπτυξιακού συστήματος, αυτό θα αποθηκευτεί στη μνήμη RAM,
που σημαίνει ότι αν διακόψουμε την τροφοδοσία θα χαθεί αυτό το πρόγραμμα και θα πρέπει την επόμενη φορά να ξανακατεβάσουμε πάλι με την ίδια διαδικασία τον κώδικα. Εάν θέλουμε να αποθηκεύσουμε μόνιμα στη μνήμη flash του μικροελεγκτή τον κώδικα τον οποίο αναπτύσσουμε, μπορούμε αντί για RAM να επιλέξουμε Configuration Flash. Εδώ θα αφήσουμε την επιλογή RAM. Ανοίγοντας το φάκελο Sources, βρίσκουμε την main.c που είναι το βασικό αρχείο με τον κώδικα τον οποίο θα αναπτύξουμε και το οποίο αρχείο, έτσι όπως έχει δημιουργηθεί με την διαδικασία που ακολουθήσαμε, δεν έχει κάποιο ιδιαίτερο κώδικα μέσα, όπως βλέπετε. Το μόνο που γίνεται είναι να ορίζεται ένας βοηθητικός μετρητής και ένα ατέρμονο loop, το οποίο δεν τελειώνει ποτέ. Πρέπει να έχουμε πάντοτε στο μυαλό μας ότι στα ενσωματωμένα συστήματα ο κώδικας αποτελείται ουσιαστικά από 3 κομμάτια. Το πρώτο κομμάτι είναι η φάση της αρχικοποίησης, όπου εκτελείται όταν τροφοδοτείται για πρώτη φορά το σύστημα. Υπάρχει ο κώδικας που μπορούμε να βάλουμε μέσα σε μια ατέρμονη επανάληψη, που φυσικά εκτελείται μέχρι να διακόψουμε την τροφοδοσία στο αναπτυξιακό σύστημα. Πολλές φορές αυτά που ενσωματώνουμε στον κώδικα της ατέρμονης επανάληψης είναι εντολές που δεν κάνουν κάτι χρήσιμο. Εξάλλου μπορούμε να στείλουμε και σε χαμηλή κατανάλωση το σύστημά μας όταν δεν έχει να ανταποκριθεί σε κάποια εξωτερικά γεγονότα. Και το τρίτο κομμάτι είναι οι ρουτίνες εξυπηρέτησης των διακοπών, οι οποίες ουσιαστικά διεκπεραιώνουν όλες τις λειτουργίες που αντιστοιχούν σε εξωτερικά γεγονότα, όταν δηλαδή συμβεί ένα εξωτερικό γεγονός στο σύστημά μας και το σύστημα πρέπει να αντιδράσει ανάλογα. Στο πρώτο αυτό παράδειγμα που φτιάχνουμε, θα αντιγράψουμε τον κώδικα από την εκφώνηση, μετακινούμε λίγο παρακάτω στην εκφώνηση. Είναι τα παράθυρα τα οποία χρησιμοποιήσαμε για να διαμορφώσουμε το σύστημά μας και από το σημείο αυτό και κάτω αρχίζει ο κώδικας ο οποίος πρέπει να αντιγραφεί. Αντιγραφή λοιπόν. Και επικόλληση μέσα στη main. Δεν θα εξηγήσουμε στο πρώτο αυτό εργαστήριο ακριβώς τι κάνει κάθε μία από τις εντολές που βλέπετε, απλώς θα προχωρήσουμε για να δούμε όλη τη διαδικασία μετάφρασης και ελέγχου του κώδικά μας. Για να μεταφράσουμε το κώδικα που μόλις φτιάξαμε, μπορούμε να πάμε είτε από το μενού Project ή ακόμα καλύτερα να πάμε πάνω στο όνομα του project, σε αυτό εδώ το τμήμα του παραθύρου και με δεξί πλήκτρο του ποντικού να επιλέξουμε Build Project. Θα ξεκινήσει η διαδικασία. Αυτό το παράθυρο μας δείχνει την πρόοδο της μετάφρασης. Και εφόσον η μετάφραση ολοκληρωθεί χωρίς πρόβλημα, στο κάτω μέρος που βλέπετε το ποντίκι να κινείται, βγαίνουν τα μηνύματα τα οποία κοιτάτε, τα οποία είναι δύο εισαγωγικά χωρίς κάποιο άλλο μήνυμα λάθος. Φυσικά κανείς μπορεί να διατρέξει στα μηνύματα που βγήκαν προηγουμένως και να δει αν προέκυψε κάποιο λάθος κατά τη μετάφραση του κώδικά του. Το επόμενο στάδιο είναι να μεταφέρθει ο κώδικας που μόλις μεταφράστηκε στη μνήμη του αναπτυξιακού συστήματος. Και αυτό μπορεί να γίνει πάλι από το όνομα του project με δεξί πλήκτρο του ποντικού και την επιλογή Debug As, Code Warrior. Η διαδικασία μεταφοράς του μεταφρασμένου κώδικα στη μνήμη φαίνεται στο κάτω δεξί μέρος της οθόνης. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο 61%.
είναι μια διαδικασία η οποία διαρκεί κάποιο στοιχειώδες διάστημα. Και όπως θα δούμε, όταν ολοκληρωθεί η μεταφορά του κώδικα, τότε στην main θα εμφανιστεί στην αρχή της ένα βέλος που θα δείχνει ότι δεν έχει εκτελεστεί ακόμα καμία εντολή από αυτές που βρίσκονται μέσα στην βασική αυτή ρουτίνα. Εμφανίστηκε λοιπόν το βελάκι για το οποίο σας μίλησα προηγουμένως και οι μέθοδοι τώρα εξφαλμάτωσης που μπορούμε να ακολουθήσουμε βρίσκονται όλες στο μενού Run και είναι οι κλασικές μέθοδοι βηματικής εκτέλεσης, Step in to Step over, οι μέθοδοι χρήσης breakpoints και ούτω καθεξής. Εδώ θα δούμε απλά μια βηματική εκτέλεση που το Step in και το Step over υπάρχουν και σαν εικονίδια όπως βλέπετε εδώ. Θα εκτελέσω την πρώτη εντολή μέσα στη main, βλέπετε να μετακινείται και το βέλος παράλληλα σε αυτό το παράθυρο, ενώ στο δίπλα παράθυρο φαίνεται ο μεταφρασμένος σε συμβολική γλώσσα του ARM κώδικας και ποια συγκεκριμένη εντολή αντιστοιχεί στην αντίστοιχη της C. Συνεχίζω τη βηματική εκτέλεση και παρατηρήστε ότι αυτή τη στιγμή έχουν σβήσει όλα τα LED στο αναπτυξιακό σύστημα, γιατί το προηγούμενο πρόγραμμα που εκτελούνταν έχει πάψει να εκτελείται εν ώψη της εκτέλεσης του νέου προγράμματος που μόλις κατεβάσαμε. Προχωράω την βηματική εκτέλεση και θα δείτε ότι μετά την εκτέλεση της εντολής στην οποία έχει σταματήσει τώρα το πρόγραμμα θα ανάψουν δύο LED. Βλέπετε ότι άναψαν τα δύο LED. Το μόνο που μπορούμε να σταθούμε λίγο στην προηγούμενη εντολή που μόλις εκτελέστηκε, θυμηθείτε ότι οι τελεστές αυτοί εδώ, μέσα στις παρενθέσεις, κάνουν ολίσθηση αριστερά κατά 28 και κατά 11 θέσεις αντίστοιχα της τιμής 1. Το αποτέλεσμα που προκύπτει από αυτή την πράξη είναι μία τιμή που έχει άσο στην 11η θέση και μία τιμή που έχει άσο στην 28η θέση. Ο καταχωρητής στον οποίο γράφονται αυτοί οι δύο άσοι είναι ουσιαστικά ο καταχωρητής κατεύθυνσης και οι θέσεις 11 και 28 είναι αυτές από τις οποίες ελέγχονται τα δύο LED που μόλις άναψαν. Η δε default τιμή που παίρνει μία έξοδος όταν ο αντίστοιχος ακροδέκτης καθοριστεί πράγματι ως έξοδος είναι 0. Αυτό προκαλεί το LED τον ανάψει και θα δούμε σε ερχόμενο εργαστήριο ποιο κύκλωμα μπορεί να υπάρχει σαν στην οδήγηση του LED ώστε αυτό να ανάβει με 0 και να σβήνει με 1. Προχωράω τη βηματική εκτέλεση και θα δείτε ότι μπαίνοντας μετά στη συνέχεια στο ατέρμονο loop τα LED δεν ανάβουν, δεν αλλάζει κάτι μάλλον στο ποια LED είναι αναμένα. Μία μικρή παραλλαγή για να τελειώσει το πρώτο εργαστήριό μας είναι σταματώντας την εκτέλεση του project με τον τερματισμό που υπάρχει από αυτή την επιλογή Terminate και θα κάνω μία πολύ μικρή αλλαγή στις δύο εντολές που υπάρχουν σε αυτό το ατέρμονο loop, όπου βλέπετε ότι γράφεται ένας άσος σε έναν καταχωρητή με το όνομα PCOR του GPIO α και ένας δεύτερος άσος στην 28η θέση του ίδιου καταχωρητή. Αλλάζω τον πρώτο καταχωρητή και χρησιμοποιώ έναν άλλον που ονομάζεται PSOR. Για αυτούς θα μιλήσουμε με μεγάλη λεπτομέρεια στο επόμενο εργαστήριο. Μεταφράζω ξανά τον κώδικά μου με την επιλογή Build All ή Build Project του μενού Project. Εφόσον έχει αλλάξει η main, αποθηκεύω τις αλλαγές που έκανα και επαναλαμβάνεται η μετάφραση του κώδικα αυτού. Τελείωσε η μετάφραση, μπορώ από το μενού Run να ξεκινήσω την εξφαλμάτωση μέσω του Debug As και του Code Warrior. Περιμένουμε να κατέβει ο νέος κώδικας που μόλις μεταφράσαμε στο αναπτυξιακό μας σύστημα
και να ξαναεμφανιστεί πάλι στην αρχή της main, όπως είχαμε δει και πριν, το βελάκι που έδειχνε ότι δεν έχει εκτελεστεί ακόμα κάποια εντολή της main. Εμφανίστηκε όπως βλέπετε και μπορώ να ξεκινήσω πάλι βηματική εκτέλεση. Με το που ξεκινάω τη βηματική εκτέλεση, παρατηρήστε ότι πάλι για το νέο πρόγραμμα έχουν σβήσει όλα τα LED πάνω στο αναπτυξιακό μου σύστημα. Προχωράω βηματικά και όταν φτάσω πάλι στην εντολή, όπως και πριν, η οποία καθορίζει τις κατευθύνσεις των ακροδεκτών, παρατηρήστε ότι θα ανάψουν τα δύο LED. Εκτελώ λοιπόν αυτή την εντολή και πράγματι άναψαν τα δύο LED όπως και πριν. Τώρα όμως που θα εκτελεστεί η εντολή την οποία τροποποίησα, όταν την εκτελέσω, παρατηρήστε ότι σβήνει το ένα LED. Άρα, χρησιμοποιώντας εγγραφές είτε στον καταχωρητή PCOR είτε στον καταχωρητή PSOR, μπορούμε να ρυθμίσουμε και να ελέγξουμε τις εξόδους του συστήματός μας. Στα επόμενα εργαστήρια, οι εργασίες οι οποίες θα εκτελέσουμε δεν έχουν ανάγκη των υπολείπων κυκλωμάτων του Tower System, μας αρκεί μόνο το Control Module, γι' αυτό και δεν θα χρησιμοποιήσουμε τα υπόλοιπα εκτός από τη συγκεκριμένη πλακέτα. Τερματίσαμε το project που εκτελούνταν αυτή τη στιγμή. Βλέπετε ότι το σύστημα μένει στη μορφή της εξφαλμάτωσης, η διάταξη των παραθύρων όπως ήταν πριν. Εάν θέλουμε να το επαναφέρουμε στην εμφάνιση των project που έχουμε αναπτύξει, πιέζουμε την επιλογή CC++ που είδατε εδώ πάνω και μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα νέο project ή να τροποποιήσουμε κάποιο από τα προηγούμενα. Στο σημείο αυτό τελειώνει το πρώτο εργαστήριο.